γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε πατατοκροκέτες. Πατατοκροκέτες όμως οι οποίες θα είναι γεμιστές με τυρί. Γίνονται φανταστικές, είναι εύκολες, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Έχω πλύνει και έχω καθαρίσει 1 κιλό πατάτες, εντάξει, θα τις κόψουμε. Κοιτάμε να τις κόψουμε σε μικρά σημεία γιατί θέλουμε να βράσουν γρήγορα, να μην καθόμαστε και ταλαιπωρούμαστε. Θα ρίξουμε λίγο αλάτι. Έτσι, 1 κουταλάκι του γλυκού, όχι παραπάνω. Θα βάλουμε βραστό νερό να καλύψουν τις πατάτες. Και πάμε για βράσιμο τώρα γύρω στα 25 λεπτά. Μέχρι να βράσουν οι πατάτες εμείς μπορούμε να κάνουμε μία προεργασία. Εδώ έχω 15 κουταλιές της σούπας αλεύρι για όλες τις χρήσεις ή 300 γραμμάρια. Στο αλεύρι μας θα βάλουμε μία κουταλιά μπέικιν, θα ανακατέψουμε. Σε ένα μπολ θα βάλουμε ένα ποτήρι του κρασιού γάλα, 150 γραμμάρια. 3 αυγά. Ανακατεύουμε. Θα βάλουμε αλάτι. Ένα κουταλάκι του γλυκού. Πιπέρι. Μία κουταλιά της σούπας πάπρικα καπνιστή, θα δώσει χρώμα και άρωμα. Ανακατεύουμε. Θα πάρουμε από το αλεύρι μας 3-4 κουταλιές. Να φτιάξουμε ένα χυλό. Θα προσθέσουμε λίγο ελαιόλαδο, 30 με 50 γραμμάρια, όχι παραπάνω. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, αφήνουμε στην άκρη, περιμένουμε να βράσουν οι πατάτες. 25 λεπτά μετά, αφού βράσαν οι πατάτες, θα μεταφέρουμε σε μπολ, θα πολτοποιήσουμε. Ωραία. Όσο είναι ζεστή η πατάτα θα βάλουμε 50 γραμμάρια βούτυρο. Θα ρίξουμε πιπέρι. Όπως βλέπετε το νερό από την πατάτα δεν το πέταξα, ίσως χρειαστούμε λίγο. Θα ρίξουμε αλάτι. Πάμε σιγά σιγά, θα βάλουμε το αλεύρι. Θα ανακατέψουμε σιγά σιγά να ενσωματωθούν. Ανακατεύουμε καλά, να ενσωματωθούν τα υλικά. Εάν δεν καίγεστε μπορείτε να το κάνετε και λίγο με το χεράκι. Όπως βλέπετε δεν χρειάζεται και να βάλουμε υγρασία, θέλουμε ένα σφιχτό ζυμαράκι, έτσι. Αυτό εδώ το αφήνουμε στην άκρη, δεν το χρειαζόμαστε πλέον και πάμε να ετοιμαστούμε για να φτιάξουμε τις κροκέτες μας. Παίρνουμε τυρί φρατζόλα, εγώ έχω βρει ένα ωραίο καπνιστό, το οποίο ήταν και σε καλή τιμή, οπότε το επέλεξα. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε βέβαια και τυρί του τόστ, εντάξει. Φτάνουν αυτά για αρχή, θα δούμε αν θα χρειαστούμε άλλο. Λοιπόν, αφού κόψαμε μερίδες, θα πάρουμε ένα ζυμαράκι. Εννοείται ότι μπορείτε να το κόψετε σε όση ποσότητα θέλετε, έτσι. Εγώ τα έκοψα 80 γραμμάρια, μπορείτε να κόψετε 100, μπορείτε να κόψετε 120, πιο λίγα, έτσι. Ανάλογα τις ποσότητες που θέλετε να βγουν. Η διαδικασία είναι πάρα πολύ εύκολη. Βάζετε το τυρί μέσα.
Εγκλωβίζουμε το τυρί δηλαδή και είμαστε έτοιμοι. Πάμε να σας δείξω άλλο ένα. Το ζυμαράκι είναι φανταστικό. Η πατάτα έχει άλλου είδους ζυμάρι, το ευχαριστιέσαι. Λοιπόν, ωραία. Πάμε τώρα να τα θωρακίσουμε. Για να μην λερώνεστε θα πάρετε μία τρυπητή κουτάλα, θα πάρετε από το μείγμα που είχαμε φτιάξει στην αρχή. Ωραία. Περιμένουμε να στραγγίξει και αφού έχει στραγγίξει θα το ρίξουμε σε φρυγανιά. Με αυτόν τον τρόπο το θωρακίζουμε και δεν πρόκειται να βγει το τυρί μας βλέπετε. Το βάζουμε σε ένα ταψάκι. Πάμε να σας δείξω άλλο ένα. Αυτό που θέλουμε να είμαστε σίγουροι ότι θα είναι παντού το μείγμα που έχουμε φτιάξει στην αρχή. Το παίρνουμε και το διορθώνουμε. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Εντάξει. Και επειδή ξέρω ότι τα βλέπετε στο ταψί, σίγουρα θα με ρωτήσετε αν γίνονται στο φούρνο. Ναι, γίνονται στο φούρνο στους 200 βαθμούς μέχρι να πάρουν ένα ωραίο χρώμα, όμως δεν θα είναι σαν τα τηγάνιτα. Έτσι. Το ξέρετε αυτό. Λοιπόν, ξεκινάμε. Θα βάλουμε ένα. Περιμένουμε λιγάκι. Θα βάλουμε και ένα δεύτερο. Δεν τα ρίχνετε αμέσως. Θέλουμε να παίρνει θερμοκρασία το λάδι μας. Σε ένα ταψάκι έχουμε βάλει χαρτί κουζίνας. Και περιμένουμε τώρα να τηγανιστούν. Μόλις είναι έτοιμα, τα βγάζουμε και τα βάζουμε σε χαρτί κουζίνα, στο χαρτί. Αυτά είναι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι σε ένα καινούριο βίντεο. Να είστε καλά. Γεια σας.